Γεια ο Νίκος, αποφάσισα να κάνω ένα vlog για το καλοκαίρι στη Σιτία. Είμαι με κάποιους φίλους μου εδώ πέρα. Βγήκαμε για να γιορτάσουμε για το κανάλι μου στο YouTube. Όπως βλέπετε έχουμε ένα τέλειο καλοκαίρι εδώ πέρα στη Σιτία. Να έρθετε στη Σιτία άμα δεν είσαστε. Και άμα δεν θέλετε να έρθετε στη Σιτία τότε fuck you. Ναι, μπαίνετε στις τουαλέτες. Σοβαρά. The fuck. Να έχει και λίγη μουσικούλα. The fuck. Μη με κλείσεις. Φίλε, θέλω να πιέσω. Θέλω να πιέσω. Αλήθεια το λέτε. Όχι με το πανίνο και μαλακά. Ντάνο, πες ένα γεια για τους φαν μου στο YouTube. Ναι, έχω 16 subscribers. Στον Τιμήρ 97. Ναι ρε. Είναι σοβαρά, σοβαρά. Θέλεις να στο δείξω. Αυτό είναι τώρα ένα vlog. Ναι. Για το καλοκαίρι στη Σιτία. Δαμιά, Χρήστο, πείτε ένα γεια για το vlog μου στο YouTube. Πότε θα το ανεβάσει? Θα ανεβάσω σήμερα. Ή αύριο καλύτερα. Στον Τιμήρ 97 είπες? Ναι. Ένα καράβι θα πέσει πάνω μας. Κάψα βίντεο με gaming, ξέρω εγώ. Μιλάω και στα βουλγαρικά και στα ελληνικά, όμως αυτό το vlog αποφάσισα να το κάνω στα ελληνικά. Здравей, слышки. Τσούσκι. Πουτσκι, baby, πουτσκι. Πρόσχε, φίλε, θα πετύχει. Θα πέσεις. Θα πέσω. Πέφτω. Πέφτω. Ένα βαρέλι. Εδώ πέρα κοιμάται εκείνος με την μπλε μπλούζα μπροστά, ο Δαμιάν. Ας το σκύλο μου ήσυχο. Όπως βλέπετε έχει χέσει εδώ πέρα τα ρούχα του. Νάτος ο Βάμπιε. Θοδωρή, πείτε ένα γεια για τους φαν μου στο YouTube. Αυτό βάλτε στον κόλλο σου και τα δύο σου χωράνε. Αυτό θα το σβήσω. Έλα, διάρασε εδώ πέρα. Όχι. Είναι για το YouTube. Να μάθεις να μην κλείσεις σκοραδάχτη. Έλα, γεια. Όχι. Αυτό το διαγράψω με σένα. Όχι, ψέματα. Άστο, επειδή έκανα αυτό, άστο. Δεν ξέρω. Να μάθει η μάνα του αν το δει το βίντεο. Chicago Bulls. Όπως βλέπετε έχουμε πολλά πήγα να πω κρεβάτια. Λέω καράβια. Τσεντηράκι, μην κάνεις καμιά. Σκίστηκε η παπαριά μου. Κάνεις κάποιο άλλο vlog για στους gamers.